Κατάλαβα. Παντόφλα. Πώς σας λένε? Ελένη, τι κάνετε Ελένη? Πώς είστε Ελένη? Τέλεια. Τι δουλειά κάνετε Ελένη? Δεν κάνετε? Αράζετε? Οπότε τώρα κάνετε τη δουλειά της τουρίστριας. Μας αρέσει πάρα πολύ. Τι η πρώτη φορά που έρχεστε στο πάρκο μας? Και ποιο είναι το αγαπημένο σας ζώο μέχρι τώρα? Αυτό, Μάλιστα. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα για να σπάσει ο βράχος. Πάμε να ζεσταθούμε με την Ελένη, η οποία τι θα κάνει τώρα, έτσι. Θα μας βοηθήσεις, Ελένη μου, να δούμε πώς γίνεται η εκπαίδευση ενός ζώου. Θα πάμε στην πλατφόρμα. Πρώτα όμως θα απολυμάνουμε τα παπουτσάκια μας κατά αυτόν τον τρόπο. Θα πας, Αχ, μπορώ να σου ζητήσω το οτιδήποτε. Πώς μην φτάσεις, είμαι τελείως μικρή. Λοιπόν, έρχεται η Ελένη κοντά μου. Η Ελένη λοιπόν θα μας βοηθήσει να δούμε πώς γίνεται η εκπαίδευση ενός δελφίνου. Our volunteer Ellen is going to help us see how we develop a dolphin's behavior. Για να γίνει αυτό αρχικά χρειαζόμαστε ένα στόχο. Στην προκειμένη περίπτωση ο στόχος θα είναι το χέρι της Ελένης. Όταν το δελφίνι ακουμπήσει το στόχο, ο εκπαιδευτής σφυρίζει, που σημαίνει ότι το ζώο έκανε αυτό που θέλαμε και επιβραβεύει με ψάρι. We need a target in order to develop a behavior. The target is Eleni's hand. Δώστε μου εδώ, μη στο πάρει ο αέρας. The target is Eleni's hand. Each time the dolphin touches Eleni's hand, the trainer will blow the whistle, which means that the dolphin did what we wanted it to do, and will reward with fish. Λοιπόν, έχεις δει ποτέ δελφίνι από πολύ κοντά? Όχι. Για δες. Το πρόλαβες ή πέρασε πολύ γρήγορα? Για δες το άλλη μία. Το κάλωσε. Τα δελφίνια, όπως βλέπετε, είναι αρκετά μεγάλα ζώα. Τα ενήλικα αρσενικά φτάνουν τα 3,5 μέτρα σε μήκος και ως 300 κιλά σε βάρος. Λοιπόν, σε έχει πιάσει, και εμένα τρέμω. Δεν ξέρω γιατί. Πολύ όμορφα. Λοιπόν, τώρα θα μας βοηθήσεις μαζί με την Ιφηγένεια να δούμε πώς χτίζεται η επαφή ζώου και φροντιστή. Όπως είπαμε, το πρώτο βήμα είναι ο στόχος. Στην προκειμένη περίπτωση είναι το χέρι της Ελένης. Ελένη, τέντωσε το χέρι σου όχι πολύ ψηλά και περάσουμε τη νύχτα στη γαδά. Μέχρι εκεί καλά είσαι. Μπράβο. Δώσε και ψάρι τώρα. Έτσι. Έλα πίσω τώρα, σε μένα. Το χέρι μας όμως δεν είναι αρκετά μακρύ. Οπότε αν θέλουμε να ζητήσουμε μια άλλη συμπεριφορά, χρειαζόμαστε έναν μακρύτερο στόχο, τον οποίο και θα πάρει η Ιφηγένεια. Θα ζητήσουμε λοιπόν από την Ελένη να κρατήσει το στόχο. Θα έρθει το, έλα εδώ Ελένη. Σαν τα παιδάκια, μια χαρά. Μια χαρά θα πας. Τι ήθελες να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Ωκεανολόγος. Ορίστε, την έχεις απέναντί σου. Λοιπόν, θα ζητήσουμε τώρα με τη βοήθεια της Ιφηγένειας να κρατάς το στόχο πάνω από το νερό. Νομίζω μπορεί να το κάνει μόνη της, εκτός αν υποθυμήσει. Εκεί, και θα περπατήσεις κατά μήκος της πισίνας. Περπάτα, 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 μην πέσεις μέσα. Περπάτα, περπάτα, περπάτα. Μπράβο Ελένη. Μπράβο. Είσαι καλή. Πας καλά. Τώρα θέλουμε να διαπιστώσουμε ότι η Ελένη έχει χτίσει την επικοινωνία της με το ζώο. Όπως βλέπετε, οι φροντιστές επικοινωνούν με τα δελφίνια βασικά με χειρονομίες. Οπότε θα ζητήσουμε από την Ελένη να κάνει μια χειρονομία μπροστά από τα δελφίνια και να δούμε αν θα την ακούσουν. Θα έρθει κοντά μας η Ιφηγένεια ποιος? Ο Ιάσονας και ο Ρίωνας. Την κίνηση την είδες, Ελένη? Οπότε πάμε. Μπράβο, Ελένη. Τα δάχτυλά σου τα θες, Τα ξέτω σου, όχι. Τώρα θα σας δείξουμε πώς χτίζουμε ένα πολύ ιδιαίτερο άλμα. Το πρώτο βήμα. Αυτό θα γίνει με τον μικρό στόχο. Θα τον κρατήσει η Ελένη και θα τον στριφογυρίσει πάνω από το νερό
Σταδιακά, όσο περνάει η εκπαίδευση, ο στόχος, το ύψος του στόχου ψηλώνει. Οπότε όσο κυκλικά κάνουμε, ανεβάζουμε μέχρι να εξελιχθεί το άλμα που θα σας δείξουμε στο τέλος. Επειδή όμως αυτό μπορεί να πάρει αρκετό χρόνο που δεν έχουμε αυτή τη στιγμή για να σας δείξουμε όλα τα στάδια της εκπαίδευσης, ξεκινάμε από το πρώτο στάδιο που είναι αυτό. Και το τελικό αποτέλεσμα, Ελένη, θες να δεις ποιο είναι? Έλα πίσω και θα μας δείξει η Φιγένεια το τελικό αποτέλεσμα του πρώτου βήματος που μόλις έδειξες. Είδες πως εξελίσσεται? Τα ζώα μας όμως περνούν την εκπαίδευση και για ιατρικούς σκοπούς. Έτσι,